για καλό καλοκαίρι και σήμερα θα σας δείξω το άλμπουμ μου μαζί με την αδερφή μου, την Άννα. Γεια σας. Και στο άλμπουμ μέσα περιέχει 2 σελίδες αυτοκόλλητα γεμάτο. Ας πούμε εδώ πέρα έχει κορδέλες, εδώ έχει μάτια. Εδώ πέρα έχει σκουλαρίκια, κοσμήματα, τα κοσμήματα τέλος πάντων. Και εδώ είναι η κούκλα που θα φτιάξουμε μαζί με την αδερφή μου. Λοιπόν, για πες Άννα, τι μάτια λες, τι χρώμα θες να βάλουμε. Αλλά αυτά είναι γλυκούλικα. Θέλει να ας βάλουμε αυτά που ταιριάζει και με την μπλούζα όπως βλέπουμε. Παίρνουμε λοιπόν τα μάτια. Και στη συνέχεια τα βάζουμε. Να τα εδώ πέρα, το ένα θα μπει εδώ. Και το άλλο το ματάκι θα μπει από εδώ. Ανά, εμένα μου φαίνεται... Είναι cute! Είναι full creepy. Ένα λεπτό, παιδιά, να το βάλουμε λίγο... Τα μαλλιά γίνανε λίγο μπλε, αλλά όχι το μαλλιά. Οκ, άρα πρέπει να βάλουμε τώρα μόνο... Βάση είναι έτσι! Είναι σαν άνιμε, οπότε... ένα λεπτό. Είναι όμως cute. Είναι ωραίο πιστεύω. Πάμε τώρα να βάλουμε κορδέλα μοβ. Έχουμε αυτήν εδώ πέρα την κορδέλα. Ροζ δεν είχαμε πει. Ναι, βάλε αυτή. Είναι μοβ τα μάτια, οπότε θα βάλουμε μοβ. Να τη εδώ πέρα η ωραία κορδελίτσα, θα σας τη δείξω λίγο. Να τη. Εδώ πέρα. Και πάμε να τη βάλουμε. Να το. Και πάμε τώρα να το βάλουμε κάπου εδώ. Και πάμε τώρα στα κοσμήματα. Μοβ κοσμήματα. Θα ξεκινήσω από σκουλαρίκια που είναι πολύ cute. Υπάρχει και καρδούλες. Άννα, τι θες να βάλουμε, αυτά έχει πολλά μοβ. Εγώ θέλω τις καρδούλες. Ποιες, για να τις δείξουμε λίγο πιο κοντά. Αυτές εδώ. Οκ. Οπότε θα βάλουμε αυτές εδώ τις δύο. Μ' αρέσουν και αυτά. Έχει και αυτά. Ναι, έχει πολλά μοβ. Οπότε εμείς διαλέξαμε να βάλουμε αυτά τα μικρούλια. Κολλιέ δεν έχει όμως. Θα βρούμε μετά. Τα πήρα και πάμε τώρα να τα βάλουμε. Ένα λεπτό λίγο. Να το. Και το άλλο. Στόμα νομίζω βάλω. Να το. Τέλειο. Πάμε τώρα να βάλουμε. Στόμα. Στόμα μοβ. Δεν έχουμε. Μοβ. Λοιπόν, έχουμε αυτό. Θα ξεκινήσουμε. Έχουμε αυτό ροζ. Ναι, αυτή είναι η γάτα μου. Ναι. Έχουμε από εδώ πέρα ροζ. Που δεν είναι, δεν ταιριάζει πολύ. Είναι και αυτό πολύ ωραίο. Οπότε μοιάζει λίγο. Σαν μοβ δεν μοιάζει. Μοιάζει λίγο αυτό. Ας πούμε. Εντάξει, ας βάλουμε. Αυτό. Ποιο? Όχι, αυτό είναι κανιά. Ας βάλουμε. Εγώ πιστεύω να βάλουμε αυτό εδώ πέρα ή αυτό γιατί. Φαίνεται στην Ατίνα. Εγώ νομίζω να βάλουμε αυτό, είναι λίγο cute. Γιατί είναι το outfit cute. Οπότε ναι. Λοιπόν. Οπότε πάμε να το βάλουμε. Δεν έκλεισα τώρα το βίντεο επειδή είναι λίγο κοντό. Παιδιά, είναι όντως σε λατίνα πραγματικά. Είναι τέλειο. Άρα δες. Είναι λίγο... Ναι. Αυτό είναι το part 1. Οπότε αύριο θα έχουμε το part 2. Οπότε μπορεί και σήμερα να κάνουμε το part 2. Δεν ξέρω, δεν είμαι σίγουρη. Λοιπόν, τώρα πρέπει να βάλουμε κολλιέ. Έχουμε αυτό που είναι το μοβ. Γυαλίζει κιόλας από το φως. Έχουμε και κορδέλα. Ας πούμε και αυτή είναι εδώ πέρα. Αλλά δεν ταιριάζει πολύ εδώ πέρα. Οπότε πάμε να βάλουμε αυτή την κορδέλα. Όχι, αυτή η κορδέλα είναι από εδώ να το βάλεις έτσι. Είναι. Εγώ νομίζω πως είναι από το λαιμό, αλλά δεν πειράζει. Ας βάλουμε αυτό που είναι το καλύτερο. Εγώ νομίζω και αυτό ή αυτό. Είναι ωραίο και αυτό. Ναι, απλά έχει εδώ πέρα περίγραμμα μοβ. Ναι. Γι' αυτό η Άννα το πήρε έτσι, αλλά δεν είναι μοβ. Εδώ έχει ροζ. Μπορεί να βάλουμε και ροζ. Εδώ βάλαμε στα χείλη ροζ επειδή δεν είχε, οπότε ναι. Πάμε να βάλουμε αυτό εδώ πέρα. Λοιπόν, το ευτυχώς δεν σκίστηκε, γιατί η Άννα είχε πει πως... Ναι, είχε σκιστεί και εγώ γιατί είχα πάρει ένα κολλιέ. Είχε πάρει και η Άννα ένα κολλιέ και στη σκίστηκε. Ναι, δηλαδή λοιπόν, ο λαιμός είναι ότι... είναι λίγο στραβό, αλλά δεν πειράζει. Ναι. Έτοιμο, αλλά εγώ θα έλεγα να βάλουμε και κάτι εδώ πέρα. Δεν είμαι πολύ σίγουρη. Μπορούμε να βάλουμε τη φράουλα.
Ναι, η φράουλα δεν ξέρω τι είναι. Η φράουλα να βάζει τι γύρω, αλλά στην μπλούζα. Α, οκ, μπορεί να γίνει και αυτό. Και θέλω να βρούμε και ένα όνομα για αυτήν. Να το γράψουμε εδώ πέρα. Όντως. Όντως, εγώ λέω να την ονομάσουμε Λίλα. Γιατί η Λίλα είναι λίλα. Λίλα, είναι το χρώμα λίλα. Είναι λιλά το χρώμα. Ναι. Οπότε είναι και αυτή λίγο κάπως λιλά. Οπότε λέω να την ονομάσουμε λιλά. Δεν ξέρω τι λέτε εσείς. Η λίλα... Και αυτά είναι τέλεια. Επίσης τώρα θα πούμε τι άλλες επιλογές μπορούσαμε να βάλουμε. Από τα μάτια... Μπορούμε να λέμε αυτά. Μπορούσαμε να βάλουμε αυτά, αλλά δεν είναι και πολύ ξενέρωτα. Όντως είναι λίγο ξενέρωτα. Μπορούμε να βάλουμε και αυτά. Ας πούμε αυτή είναι λίγο πιο ωραία με αυτό. Θα μπορούσαμε να βάλουμε και αυτά εδώ είναι λίγο που κλείνει και το μάτι. Θα μπορούσαμε να βάλουμε και αυτά που είναι γάτας και είναι τέλεια. Έχει και εδώ το... Και τώρα θα πάμε από κορδέλες. Από κορδέλες θα μπορούσαμε να βάλουμε αυτό. Αυτό είναι λίγο... Δεν είναι πολύ ωραίο. Δεν είναι κορδέλα, είναι για τα μάτια της. Να κοιμηθεί, μάλλον. Δεν είναι αυτό, είναι κορδέλα. Αυτή δεν θα μπορούσαμε γιατί είναι κόκκινη. Πάμε τώρα. Έχουμε και μία στέκα μεγάλη. Ναι, αυτή είναι καφέ. Μπορεί στο βίντεο... κόκκινα. Λοιπόν, μπορούσαμε να βάλουμε αυτά τα σκουλαρίκια. Είναι τέλεια, ό,τι καλύτερο. Έχει και πολύ λεπτομέρεια, άμα δείτε. Ένα λεπτό, να το δούμε. Κάνε zoom. Δεν κάνει zoom, τέλος πάντων. Άμα δείτε, έχει κάτι ασπράκι και δύο τελίτσες. Να το. Είναι πολύ. Πάμε, αυτά μου άρεσαν πιο πολύ απ' όλα. Γιατί στο βίντεο μπορεί να φαίνεται λίγο μαύρο. Αλλά είναι μοβ σκούρο, οπότε είναι ό,τι καλύτερο. Έχουμε και αυτά εδώ, έχουμε και τα ίδια που έχουμε και αυτά τα διαμαντάκια που είναι τέλεια. Παιδιά, τα έχουμε και σε μπλε. Τα έχουμε σε πολλά χρώματα. Μόνο σε αυτά τα Ας πούμε έχουμε και εδώ μια κορδέλα που κάνει και αυτό λίγο... Κάνει και καλό τη λάπη. Εδώ πέρα βλέπουμε... Εδώ, δύο κρυσταλλάκια τέλεια. Είναι τέλειο γιατί εμένα μου αρέσει πάρα πολύ που έχει πολλές λεπτομέρειες σε κάθε σκουλαρίκι. Εδώ πέρα που βλέπετε που έχει κάτι γραμμές και καλά ότι είναι το διαμάντι έτσι. Αυτό μου αρέσει πάρα πολύ η λεπτομέρεια. Είναι σαν αστέρι. Είναι τέλειο. Αυτό και αυτές είναι τέλειες. Εδώ πέρα που είναι νομίζω δεν είναι σκουλαρίκι αλλά ό,τι και να είναι δεν είναι καλό σκουλαρίκι, είναι. Γιατί δεν έχει κάτι άλλο. Όντως. Δεν είναι σκουλαρίκι. Θα μπορούσαμε να βάλουμε αυτά. Έχει πολλά κόκκινα. Έχει το χείλη κόκκινα. Δεν θα μπορούσαμε να βάλουμε όμως τέτοιο. Δεν μπορούσαμε να βάλουμε κολλιά γιατί το βάλαμε τώρα. Οπότε ναι. Αυτό ήταν το part 1 για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Και πατήστε μια like και μια εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο part. Bye!